Τι κάνεις εκεί? Ανοίξω ένα παράθυρο, θα μπαφιάσουμε. Πού είναι το άλλο? Τώρα το πέταξε τώρα το ένα. Πού είναι το άλλο? Να το. Και αυτό. Οπ. Πάει και αυτό. Γιαγιά, μην περνάς από μπροστά. Βγάζουμε βίντεο. Σοφία. Σοφία. Καθαρίζει καρότα, δεν τρέχει τίποτα. Ορίστε, να. Εδώ, εδώ. Τι κάνει η γιαγιά μου, λέει το παιδί. Εγώ είμαι κοκοκεραδάκι, γιατί δεν κάνω. Κοκοκεραδάκι μου. Πώς το φτιάσεις τώρα αυτό?